Πάμε. Κοίτα ρε φίλε τώρα στη χώρα που ζεις, να θες αλλά να μη σ' αφήνουν να ονειρευτείς. Να θες να ονειρευτείς και να κάνεις τα πάντα, μα ίδια σου η χώρα να σου φέρεται σκάρτα. 15χρονος από μπάτσο πάνε και κάτω, και τώρα όλη η Ελλάδα έρθει πάνω κάτω. Ξεσπάσε βία, αναρχία, ανταρσία, κανείς δεν θα σωθεί από αυτή την ιστορία. Μην κοιτάτε των αναρχικών τις ζημιές, μάτωμα τατσίδων σε αθώους κλοπιές. Αφήνουνε στο σώμα σου σημάδια τεράστια και σε κάνουν να τους θεωρείς όλους παράστα. Και καθώς να γίνονται όλα αυτά, λαμόγια να αρπάζουνε του κόσμου τα λεφτά. Γεμίζουνε τις τσέμπες τους με φράγκα πολλά, έχουνε κότερα γαμάτα ξοχικά έτσι απλά. Έτσι απλά, για την Ελλάδα όλα αυτά, τις δίνουμε τα πάντα κι αυτή μας πουλά. Κάνει ό,τι μπορεί για να μας φάει, μα στο τέλος από μας βοήθεια θα ζητάει. Έτσι απλά, για την Ελλάδα όλα αυτά, τις δίνουμε τα πάντα κι αυτή μας πουλά. Κάνει ό,τι μπορεί για να μας φάει, μα στο τέλος από μας βοήθεια θα ζητάει. Στο τέλος από μας βοήθεια θα ζητάς, αλλά δεν θα την έχεις γιατί εσύ μας πουλάς. Γι' αυτό μην κοιτάς τους άλλους και εμένα, τα έχουμε σε ένα μέρος καλά γραμμένα. Που πήγανε τα λεφτά του βατοπεδίου, σαφώς σε πισίνες μεγάλου κτηρίου. Κι αυτοί που για κυβέρνηση βγήκανε πρώτοι, έχουν για αρχηγό τους της Ελλάδας τον προδότη. Παίζανε φράγκα πίσω από το Ζαχόπουλο, δεν άντεξε και έπεσε από τον τέταρτο ροφό. Πίνοντας σιγά σιγά το αίμα του λαού, έκλεψε όλο το Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτά κι άλλα πολλά έχει τούτη χώρα, γι' αυτό ας το γιορτάσουμε όλοι τώρα. Αφήνοντας πίσω μας αυτά τα ρεμάλια και προχωρώντας πάντα με ψηλά τα κεφάλια. Έτσι απλά, για την Ελλάδα όλα αυτά, τις δίνουμε τα πάντα κι αυτή μας πουλά. Κάνε τι μπορεί